Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πως είστε, στέλνω καλή θετική ενέργεια. Αυτή είναι μια πανέμορφη λαχανόπιτα, την οποία την έφτιαξα εγώ, δεν ξέρω να κάνω τα βίντεο πως μέχρι να φτάσει εδώ. Η λαχανόπιτα βγήκε τώρα, μοσχομυριστή, γιατί είμαι vegetarian. Το αλεύρι είναι ολικής, τίποτα, βάζεις αλεύρι, λαδάκι ελιάς, διάφορα μπαχαρικά που γουστάρεις, λίγο ζωμό από λαχανικών και λάδι της ελιάς. Το ζυμώνεις να είναι λεπτό. Και έχω βάλει διάφορα λαχανικά ανάμειχτα και σπανάκι και έβαλα το φύλλο. Χρειάζεται 20 λεπτά στους 180 βαθμούς. Και το αποτέλεσμα είναι τέλειο. Τραγανό φύλλο, λεπτό φύλλο. Μιαμ, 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 μιαμ. Θα τους φάω όλοι. Κοπιάστε, κοπιάστε, κοπιάστε. Πάντα vegetarian, όλα βιολογικά, λαχανικά και το ζυμάρι πάντα ολικής, και για να μένει αφράδο το φύλλο, το μυστικό, 20 λεπτά μόνο ψήσιμο στους 180 βαθμούς. Κοιτάξτε την, τι ωραία που είναι. Και βάλαμε μια βουλάκι από πάνω και είναι μουρλια. Κοπιάστε, κοπιάστε. Είμαι μάστρος. Αυτοδίδακτο ταλέντο στη μαγειρική. Το έχω που λένε, το έχω. Άντε πάω να φάω, δεν μπορώ, τρελαίνομαι. Καλή μας όρεξη.